Μια συζήτηση 4 ώρες, στην οποία επαναλαμβάνονται τα ίδια και τα ίδια πράγματα. Η εταιρεία μας λέει ακριβώς τα ίδια πράγματα, τα οποία γνωρίζαμε. Λέει ότι δεν υπάρχει θέμα κόστους, δεν είναι δηλαδή θέμα κόστους η αλλαγή όδευσης. Λέει ότι δεν υπάρχει τεχνικό θέμα, αλλά λέει ότι έχει εγκεκριμένη μελέτη, εγκεκριμένη όδευση. Λέει ότι δεν υπάρχει κανένα απολύτως τεχνικό πρόβλημα στην δικιά της όδευση. Και κατά αυτόν τον τρόπο κάναμε μια συζήτηση, στην οποία κουραστήκαμε όλοι, να επαναλαμβάνουμε τα ίδια και τα ίδια πράγματα, δηλαδή ο καθένας τις δικές του θέσεις. Νομίζω ότι πηγαίνουμε σε μια ήδη προδιαγεγραμμένη πορεία, όπου έχουν ολοκληρωθεί όλα τα χιλιόμετρα αυτού του αγωγού και έχουν απομείνει 10 χιλιόμετρα. Τα φέραμε εδώ τα πράγματα και ξαναεπανήλθαν τα αντισταθμιστικά των 6 εκατομμυρίων για δρευτικό και ίδρευση. Και νομίζω ότι αυτό ήταν μια προδιαγεγραμμένη πορεία για να πάμε στον ομό εκβιασμό. Δεν δέχεται η τοπική κοινωνία, τουλάχιστον έτσι εκφράστηκε μέσα από συλλογικότητες και από τον Δήμο, δεν δέχεται αυτήν τον ομό εκβιασμό. Και νομίζω από εδώ και πέρα θα πρέπει να επανεξετάσουμε, όχι να επανεξετάσουμε, να ξαναδούμε τα ίδια πράγματα. Δηλαδή να θα παραβιάσουμε ανοιχτές πόρτες στην κυριολεξία, γιατί δεν βγήκε κάτι καινούργιο. Το μόνο που βγήκε, είχαμε έναν γλυκύτατο Ιταλό να μας λέει ότι μας σέβεται, αλλά πρέπει να σεβαστούμε τις δικές του θελήσεις και να μας δώσει και ένα δωράκι, ένα δώρο, να μην το πω δωράκι, γιατί 6 εκατομμύρια δεν είναι μικρό δώρο. Αλλά το θέμα είναι ότι δεν υπάρχει δημοκρατία. Υπήρχε ένας, ας μου επιτραπεί η έκφραση, ένας δημοκρατικός συγκεντρωτισμός που λέγαμε ακριβώς αυτά που θέλαμε, αλλά τελικά θα πρέπει να ακούσουμε το λόγο του ισχυρού. Τελευταία ερώτηση από τον κύριο Καλπακίδη, μόλις βγήκα έξω γιατί ακόμη συνεχίζεται κουβέντα, ήταν αυτό που μας προτείνει ο Ιταλός για τη δικιά του όδευση, να το κάνουμε για τη δικιά μας όδευση. Και όπου βρεθεί εμπόδιο και όπου βρεθεί κάτι το αντίστοιχο, εκεί ακριβώς εμείς να το λύσουμε και να περάσουμε από εκεί και να είμαστε αγαπημένοι και να υπάρχει φιλοξενία. Γιατί όλοι εκεί πλην του κύριου Ποτόλια είπαμε ότι εμείς δεν είμαστε, κανένας δεν είναι αντίθετος στο να περάσει ο αγωγός, αλλά θα περάσει με τον τρόπο που θέλουν οι τοπικές κοινωνίες. Αλλά δεν κατέληξε κάπου. Όχι, δεν κατέληξε κάπου. Σας είπα ότι επικράτησε η φιλοσοφία του δημοκρατικού συγκεντρωτισμού. Όλοι σεβόμαστε το ένα τον άλλον, αλλά στην ουσία παραμένουμε αμετακίνηση στη θέση που είχαμε πριν μπούμε σε αυτή την αίθουσα. Υπάρχουν σκέψεις για επόμενα βήματα από εσάς? Όχι, αυτή είναι πολύ προώρο. Εγώ σας λέω τις δικές μου σκέψεις. Δεν μπορώ να καταλάβω τι σκέπτει ο καθένας. Πάντως, αυτά που μάθαμε σήμερα ήταν τα ίδια γνωστά. Δεν έχουμε κάτι καινούργιο. Το μόνο που θα πω εγώ ότι κατάλαβα, η μόνη απάντηση είναι ότι δεν υπάρχει θέμα κόστους. Δηλαδή, στο να αλλάξουμε όδευση δεν υπάρχει θέμα κόστους. Από εκεί πέρα, νομίζω ότι ένας κοινός νους καταλαβαίνει ότι αφού δεν υπάρχει θέμα κόστους, γιατί δεν πάμε από εκεί ακριβώς όπου το θέλουμε όλοι και δεν θα υπάρξει κανένα πρόβλημα. Διαφάνεια από την κοινοπραξία ότι πιέζονται από τα χρονοδιαγράμματα, ότι λένε παιδιά πρέπει να τελειώνουμε. Εντάξει, είπε κατ' επανάληψη ότι μέσα σε 6 μήνες να μπούμε και εμείς να παρακολουθούμε το έργο. Είπε πολλά πράγματα ότι δεν είναι έτσι. Εμείς τα αντικρούσαμε ότι δεν είναι μες στον Τρυφώνα, αλλά είναι μες στον Τρυφώνα και θα πάμε με μια παρακολούθηση. Στην ουσία δηλαδή υπήρχε αμετακίνητη θέση σε αυτά που ήδη γνωρίζαμε και σας λέω 4 ώρες κουβέντα. Δεν κάναμε παρά να επαναλαμβάνει ο καθένας τις δικές του θέσεις. Το κλάμα του κ. Καλπακίδη πώς ήταν και η ανάλυση υψηλό βαθμό στην αρχή? Εγώ πιστεύω ότι δεν ήταν μόνο ο κ. Καλπακίδης, ήταν και άλλοι εκπρόσωποι και αυτό ήταν πολύ καλό. Παρουσιάστηκε για πρώτη φορά ίσως απέναντί τους μια πλήρη εμπεριστατωμένη εικόνα που λέει με επιχειρήματα ότι όχι, δεν είναι ότι δεν θέλουμε την όδευση, αλλά θέλουμε την όδευση δικιά μας που μας ενοχλεί λιγότερο. Αυτό νομίζω ήταν πολύ καλό. Και μπορώ να σας πω ότι εγώ ήμουν απόλυτα ικανοποιημένος από τη συλλογική παρουσίαση της εικόνας της τοπικής κοινωνίας, όχι από ένα πρόσωπο, αλλά από πολλά πρόσωπα. Αφού δεν είναι οικονομικοί λόγοι που τους υποχρεώνουν να πάνε από τον κάμπο, τι αντιτάσσουν για την βόρεια όδευση? Δεν αντιτάσσουν τίποτα. Αυτό ακριβώς ήταν, σας είπα πριν βγω από την αίθουσα, το αφοπλιστικό ερώτημα του κυρίου Καλπακίδη. Λέει ότι εμείς έχουμε ήδη εγκεκριμένη όδευση. Δηλαδή, ο καθένας εμένει στις προτάσεις. Εσύ, Θοδωρή, καταλαβαίνεις τι σημαίνει δημοκρατικός συγκεντρωσμός. Είναι μέχρι να κουραστούμε, να κουράσει ο ένας τον άλλον. Αυτά δεν γίνονται. Δεν είναι μια διαπραγμάτευση. Ήταν ένας, νομίζω, ένας κοινωνικός διάλογος, ο οποίος δεν έγινε στην ώρα του. Επιχειρήθηκε να γίνει τώρα, αλλά έγινε με τον πλέον ατυχή τρόπο.